Καλό. Action. Όποτε θες και είσαι έτοιμος. Αυτός είναι. Πάρ' τον. Κυνήγα τον. Πάρ' τον. Όρμα. Φά' τον. Φά' τον. Φά' τον. Πάμε. Φύγε μωρί. Φύγε μωρί, φύγε. Είμαστε έτοιμοι. Ναι. Είσαι σίγουρος? Ναι. Ναι. Πώς με μακροβουτί? Όπως θες, ξέρω εγώ. Πάμε. Ωραία, πλάκα. Σκοτωθούμε ρε φίλε. Ρε φίλε, έχει μεγάλη κλίση. Ωραία φίλε. Καλή θέση. Πάμε. Λον Τζον. Σκοτωθούμε μαλάκα. Σε είχα, σε κέντρα. Τρίτη και φαρμακερή. Τρίτη και φαρμακερή, και εγώ αυτό λέω. Ωραίος! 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 Κάνε και μια πόζα εδώ. Λοιπόν, attempt 2. Attempt 2. Πάμε. Έφυγες. Έφυγα. Να δω. Τα λέμε κάτω. Ωραία φίλε. Προσοχή στην τα φιλιά. Ωραίος. Ωραίος. Ωραίο. Τώρα back to front και front to back. Λέγα θα χειρομαι πάνω μου χωρίς να βλέπω. Ωρε φίλε. Όχι ρε. Κόλλησα κι εγώ λίγο. Σούπερμαν. Ωραίος. Έτοιμος. Ω, Σούπερμαν. Άδειξ. Έφυγες. Έτοιμος. Ο Θεός μαζί μας. Αλλάχου Ακμπαρ. Πάμε. Έτοιμος! Τι κάνει ο τρελός? Φεύγω! Α, και δεν φεύγεις. Φεύγω! Έφυγες.
Ωραίος. Κι άλλο. Σούπερ. Ζεις. Θα πας μπροστά. Θα πάω. Θα πας. Εγώ γράφω πίσω βέβαια, σε γράφει άλλη κάμερα. Λοιπόν. Ο Θεός μαζί σου. Ο Θεός μαζί σου. Έφυγα, παιδιά. Έφυγε. Έφυγες. Μη φρενάρεις. Μη φρενάρεις. Πάμε. Πάμε. Και πήγαινε κι άλλο. Χαμογέλα. Μαλάκα. Τρίτη και φαρμακερή. Πάμε. Πάμε.